αντιρρησιαστικές διαδηλώσεις στο Λονδίνο. Δημήτρη, κάνω αρχή μαζί σου. Ποιο κλίμα επικρατεί αυτή την ώρα στις ΗΠΑ? Κυριάκο, Χρήστο, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Πρέπει να πούμε ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη παγωμάρα, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ανησυχία και υπάρχει μεγάλη αναστάτωση. Και υπάρχει μεγάλη αναστάτωση γιατί κανείς δεν μπορεί να προβλέψει τα επόμενα βήματα και το τι μέλη γενέστε από εδώ και πέρα. Δεν είναι τυχαίο ότι βουλευτές και γερουσιαστές ακυρώνουν ο ένας μετά τον άλλον και η μία μετά την άλλη ομιλίες σε δημόσιους χώρους. Οι ομιλίες σε δημόσιους χώρους γίνονται ομιλίες σε κλειστούς χώρους για να υπάρχει μεγαλύτερος έλεγχος ποιοι μπαίνουν και ποιοι βγαίνουν. Επίσης ακυρώνονται πολλές ομιλίες και εκδηλώσεις. Και γενικότερα ένα στοιχείο που μας δόθηκε είναι ότι από την αρχή του χρόνου μέχρι και σήμερα 14.000 απειλές έχουν εκτοξευθεί εναντίον μελών του Κογκρέσου. Αυτό είναι ένα σοκαριστικό νούμερο και μάλιστα ο πρόεδρος της Βουλής λέει ότι δεν μπορούν να δοθούν τόσα δισεκατομμύρια για να αυξηθεί η ασφάλεια. Υπάρχουν πολλά κενά ασφαλείας. Από εκεί και πέρα βεβαίως μια κοινωνία διχασμένη, υπάρχουν πάρα πολλές αναρτήσεις, μίσους, ακόμα και μετά το θάνατο του Κέρκ και έχουν υπάρξει πολλές απολύσεις και αντιδράσεις από φορείς και κυρίως από σχολεία και περιφέρειες παιδείας και βέβαια πρέπει να τονίσουμε ότι ο ίδιος, σύμφωνα με το ρεπορτάζ μας, δεν συνεργάζεται καθόλου αυτή τη στιγμή με τις αρχές, δεν έχει μιλήσει καθόλου μετά την σύλληψή του. Το κατηγορητήριο το οποίο θα αντιμετωπίσει είναι βαρύτατο, πιέζει και ο πρόεδρος Τραμπ και ο κυβερνήτης της Γιούτα για να πάμε σε θανατική ποινή. Βεβαίως πρέπει να υπάρξει ομοφωνία στην απόφαση, αλλά όπως και να έχει περιμένουμε με ιδιαίτερη αγωνία τι? Περιμένουμε με αγωνία τα της κηδείας. Σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχουμε, Κυριάκο, θα είναι τεράστια η συμμετοχή του κόσμου και αυτό εγείρει καινούριο συναγερμό για μέτρα ασφαλείας, όπως καταλαβαίνει κανείς, και ο Ντόναλντ Τραμπ θα βρεθεί στην κηδεία, όπως και ο αντιπρόεδρος J.D. Vance, και περιμένουμε με ιδιαίτερη αγωνία να δούμε τα επόμενα βήματα. Ήδη υπάρχουν και εδώ πέρα πολλές κινητοποιήσεις και πολλές συγκεντρώσεις και πικετοφορίες με κεριά εις μνήμη του Τσάρλι Κέρκ, ο οποίος είχε αγγίξει ένα τεράστιο αριθμό νεολαίων στην Αμερική, κυρίως νεολαίων, και από εκεί πέρα περιμένουμε να δούμε. Οι έρευνες συνεχίζονται, δεν προκύπτει από πουθενά αν υπήρχε συνεργός. Βεβαίως το ερώτημα είναι τι έγινε και άλλαξε ένα παιδί το οποίο γεννήθηκε και μεγάλωσε σε συντηρητικό περιβάλλον και πήγε στην αντίπερα όχθη. Προφανώς το όλο θέμα ξεκίνησε από την ενασχόλησή του με το πανεπιστήμιο στο ένα εξάμηνο μονάχα που φοίτησε, γιατί το τελευταίο χρονικό διάστημα φοιτούσε σε μια σχολή ηλεκτρολόγων, παράτησε το πανεπιστήμιο και περιμένουμε με ιδιαίτερη αγωνία το τι γίνεται. Και να κλείσω με μια πληροφορία σημαντική. 1.000 εθνοφρουροί θα μεταφερθούν στη Λουιζιάννα και αυτό έχει να κάνει καθώς ο κυβερνήτης εκεί δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα με την εγκληματικότητα και τις συμμορίες και βλέπουμε ότι ακόμα μια πολιτεία, όπως έχουμε και άλλες πολιτείες όπως και στην πρωτεύουσα Ουάσιγκτον, θα δει τον στρατό στο δρόμο με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Έχει ανάψει το φυτίλι της διχόνοιας στην αμερικανική κοινωνία η δολοφονία του Κέρκ. Ο απόϊχος της, στο μεταξύ, πέρασε στην αντίπερα οχθή του Ατλαντικού με μία από τις μαζικότερες διαμαρτυρίες των τελευταίων ετών, Χριστογκράνα, η οποία πραγματοποιήθηκε σήμερα στο Λονδίνο. Ακριβώς, Κυριάκο, περισσότεροι από 110.000 πολίτες έχουν κατακλείσει το κέντρο του Λονδίνου σε μία από τις μεγαλύτερες συγκεντρώσεις των τελευταίων ετών στη Βρετανία. Οι διαδηλωτές ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα του ακροδεξιού ακτιβιστή Τόμι Ρόμπινσον, ο οποίος και ηγήθηκε της πορείας. Με κεντρικό σύνθημα «Ενώστε το Βασίλειο», ο Ρόμπινσον φαίνεται να αξιοποίησε πολιτικά τη δολοφονία του Κέρκ, καλώντας σε πατριωτική εγρήγορση και ζητώντας αυστηρότερους ελέγχους στα σύνορα. Η Βρετανία επιτέλους ξύπνησε, ήταν το κύριο μήνυμά του κατά τη διάρκεια της διαμαρτυρίας. Να πούμε ότι η πορεία ξεκίνησε στη 1 η ώρα Κύπρου και συνεχίζεται ακόμη μέχρι και αυτή την ώρα με κατεύθυνση προς το Whitehall. Ενώ ανάμεσα στους κύριους ομιλητές βρίσκονται ο Steve Bannon, πρώην σύμβουλος του Αμερικανού Προέδρου Ντόναλντ Τραμπ και ο ηγέτης του Γαλλικού Ακροδεξιού Κόμματος Ανακατάληψη. Με κεντρικό λοιπόν σύνθημα «Είμαστε όλοι Τσάρλι» και βασικό αίτημα την υπεράσπιση της ελευθερίας του λόγου, οι διαδηλωτές κατήγγειλαν την ψυχρό δολοφονία του Κέρκ. Πολλοί μάλιστα κρατούσαν σημαίες του Ηνωμένου Βασιλείου, των Ηνωμένων Πολιτειών αλλά και του Ισραήλ, ενώ δεν έλειψαν και καπέλα με το σύνθημα «Make America Great Again», παραπέμποντας το γνωστό προκλητικό μότο του Ντόναλντ Τραμπ. Ακούστηκαν επίσης συνθήματα κατά του Βρετανού Πρωθυπουργού Κίρ Στάρμερ, ενώ αρκετά πάνω είχαν αντιμεταναστευτικό περιεχόμενο με συνθήματα όπως «Στείλτε τους πίσω σπίτι» και «Σταματήστε τα πλοιάρια».
Και στον αντίποδα τώρα, Χρήστο, πραγματοποιείται και αντιδιαδήλωση. Τι εικόνα έχουμε από εκεί? Περίπου 5.000 άτομα, Κυριάκο, συμμετέχουν και αυτοί με τη σειρά τους στην αντιφασιστική πορεία που διοργάνωσαν αντιρατσιστικές οργανώσεις με βασικό του σύνθημα «Όχι στο φασισμό». Οι διαδηλωτές κατηγορούν τη συγκέντρωση του Ρόμπινσον για ξενοφοβική και ρατσιστική ρητορική. Όπως αντιλαμβάνεσαι, Κυριάκο, η Βρετανική πρωτεύουσα σήμερα είναι πραγματικά αστακός. Περισσότεροι από 1.000 αστυνομικοί της Μητροπολιτικής Αστυνομίας έχουν αναπτυχθεί στο κέντρο της πόλης, με τη μέχρι πρότινος ενημέρωση από τη Scotland Yard να λέει ότι δεν έχουν καταγραφεί αξιοσημείωτα περιστατικά. Μάλιστα. Μυρίζουν μπαρούτι και οι δρόμοι του Λονδίνου. Συνάδελφοι, σας ευχαριστώ πολύ και τους δύο. Μία ακόμη δολοφονία που παγώνει